Κατηγορία 60 ετών και πάνω. Παρακαλούμε τον κύριο Χριστόφορο Δουραμάνη, τον Δημήτρη Ξάνθη και τον Βασίλη Λάγιο να έρθουν στην γραμματεία. Πρώτος, Χριστόφορος Δουραμάνης. Μπράβο! Μπράβο, Χριστόφορε! Μπράβο! Μπράβο! 1 ώρα και 58 λεπτά. Έχουμε το πράγμα των 2 ώρων. Λοιπόν, την απονομή θα κάνει η Αθαϊκή Λέσχη Μοτοσυκλέτων σήμερα μαζί μας, ο πρόεδρος Αγγέλος Σταυριανός. Δεύτερος. Μπράβο! Χριστόφορος Δουραμάνης, πρώτος. Δημήτρης Πατρών. Μπράβο, Χριστόφορε, μπράβο! Δεύτερος, Δημήτρης Ξάνθης. 2 Αγρινίου. Είναι εδώ ο κύριος Ξάνθης. Τρίτος, Βασίλης Λάγιος.